Βεβαίως καλά μου ποδαράκια σήμερα. Αλλά έχω μια έκπληξη για τον coach στο τέλος. Πώς είμαστε? Καλά, Παρασκευή. Εντάξει, κούραση. Η εβδομάδα σου προχωράει, κουράζει. Αλλά σήμερα leg day, ημέρα η καλή. Σ' αρέσει? Ναι, δυνατά πόδια, δυνατός γενικότερα. 1. Αρχίσαμε. 2. 3. Ωραία. 10 από τη μία, 10 από την άλλη. Ένα set. 1. 2. Πρέπει να έχουμε 20 σετ από λάστιχα. Και τα τρόφιμα στο σπίτι με αυτά τα κάνουμε, στο ψυγείο. Μπράβο. Μπράβο, έτσι, πρες το. Πάμε. Σήμερα θα δουλέψουμε Max Effort Lower. Η προπόνηση χωρίζεται γενικά σε 4 μέρες. Max Effort Lower, Max Effort Upper, Dynamic Effort Lower, Dynamic Effort Upper. Έτσι πιάνουμε όλο το εύρος, δουλεύουμε δηλαδή και Explosive Strength, δουλεύουμε και Max Strength. Κάτι που είναι υπεραπαραίτητο για το MMA. Και ο λόγος είναι γιατί όσο πιο κοντά μέγιστη επανάληψη δουλεύουμε, ανεβάζουμε τη δύναμη, αλλά δεν χτίζουμε μυϊκή μάζα. Όταν δουλεύουμε στη μέγιστη, φτιάχνουμε δύναμη. Και αυτό είναι κάτι που το θέλουμε για pro MMA fighters. Και ο λόγος είναι γιατί δεν θέλουμε να ανεβάζουμε κιλά. Υπάρχουν άλλα μέρη που θέλουμε να χτίσουμε μυϊκή μάζα, όπως έχω πει στα accessory exercises, ώστε να τους βοηθήσουμε στα μεγάλα lifts. Τα μεγάλα lifts δεν θέλουμε να τα χρησιμοποιούμε στη συγκεκριμένη μέθοδο για να χτίσουμε. Θέλουμε να ανεβάσουμε τη δύναμη. 3 με 5 set, 2 με 3 επαναλήψεις. Πόσο, 10-10? Όχι, ανέβασε. 15-15. Ναι, ανέβασε. Θα χτίσουμε προοδευτικά μέχρι τις 3. Γενικά, επειδή το τραβάς και φαίνεται, δεν ξέρω αν θα φαίνεται στην κάμερα η αλλαγή των κιλών, σε έναν ασκούμενο ο οποίος είναι προχωρημένος, ο Γιάννης δηλαδή ξεκινάει την ενεργοποίησή του με 20 και 20. Η μπάρα είναι ήδη 30 και την ξεκινάει 20 με 20. Ένας άνθρωπος που δεν είναι προχωρημένος, καλό είναι να ξεκινήσει με σκέτη μπάρα και μετά να ξεκινήσει με κιλά. Και τώρα από τα 20 βάλαμε άλλα 15 και 15. Ο λόγος είναι ότι του είναι πάρα πολύ εύκολο και μπορούμε να βάλουμε τέτοια επιβάρυνση και σιγά σιγά να φτάσουμε το στόχο που θέλουμε. Θέλουμε να μεγαλώσουμε τη δύναμη του squat του και θέλουμε να του δώσουμε βάθος. Επειδή θέλω να του δώσω βάθος και ο Γιάννης ακόμα δεν το έχει αυτό το βάθος με αυτά τα κιλά, χρησιμοποιούμε τον box ώστε να τον βοηθήσω να αυξήσουμε σιγά σιγά τη δύναμή του σε αυτό το βάθος. Μήπως ήρθε η ώρα για τις 3? Όχι. Δεν αργεί. Άνοιξε ποδιά. 1. Αλλά είναι άνετο. Άνετο. Σαν το μπλουζάκι μου, άνετο. Unsubscribe. Ντροπή. Ντροπή. Like και subscribe, παίχτες. Στήριξη και μίση. Δεν πειράζει, θα έρθει η ώρα, θα πιστούν. Θα πιστούν και ένα στόχο που το έχω από μικρός, που το κάνω εν μέρη, να ταξιδεύω στον κόσμο στα καλύτερα γυμναστήρια, πάνω στο άθλημα, έτσι, MMA, jiu-jitsu κτλ. Να κάνω προπόνηση. Και τώρα σιγά σιγά και σε αυτή την προετοιμασία θα φύγω το καλοκαίρι. Θα πάω κάπου προς Βόρεια Ευρώπη για το camp τον Αύγουστο. Αναμένεται έτσι πολύ ωραίο βίντεο και από εκεί. Και ο στόχος είναι να βγάζω από εκεί βίντεο την προπόνηση που κάνω, να μιλάμε με τους προπονητές, δηλαδή να είμαστε full μες στη φάση. Επίσης, στους 10.000 subscribers να κάνω ένα δώρο σε ένα τυχερό, θα κάνω ένα giveaway. Είμαστε ακόμα στους 5 κάτι και στους 20.000 subscribers, αν φτάσουμε μέχρι το Σεπτέμβριο, το λέω από τώρα, ένας τυχερός θα έχει εισιτήριο, αεροπορικό και διαμονή και θα είναι μαζί μου στον αγώνα στο Octagon. Συντονιστείτε και subscribe. Εγώ θα είμαι τυχερός. 2, πάμε. 3. Τώρα δουλεύεις στη μέγιστη. Άλλα 4. Άλλα 4 σετ. Ναι. Ωραία, 1. Πάμε. 2. Άλλη μία. Πάμε. Πάμε. Μόνος, δεν μπορούσα καθόλου. Έτσι, μπράβο. Έχασα λίγο δύναμη αυτή την εβδομάδα. Σε πάω πιο χαμηλά. Δεν έχουμε ξαναπιάσει αυτό το ευρώ. Πώς το κρατάω όλο αυτό και δεν μου σπάει καμιά μέση, δεν ξέρω. Σου λέω. Άμα δεν μπορούσαμε να το κάνουμε και αυτό μετά από τόσους μήνες. Πόσα είναι αυτά, ρε, 20 και 20, 40 και 15, 50, 130, 160. 140, sorry. Δεν είναι λίγα. Προσωπικά θέλω κι άλλα. Απλά είναι εύρος που ο Γιάννης δεν έχει ξαναπιάσει. Γιατί λόγω του ότι όταν ξεκινήσαμε στις μετρήσεις που είχαμε βγάλει, είχε κάποια θέμα στο ρυθμό με τη λεκάνη, τη μέση και τους δικεφαλούς του. Δεν μπορούσαμε να πιάσουμε βάθος και σιγά σιγά το χτίζουμε. Και υψηλή είναι πιο δύσκολο, δεν είναι πιο δύσκολο να κατέβουν, ρε φίλε. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κάποιοι θα σου πούνε πρέπει να φτάσεις μέχρι κάτω, όποιος και αν Ναι, εντάξει. Το θέμα είναι αυτά τα ποδαράκια εδώ να κλωτσάνε. Καλά, γερά. Κάποιος λόγος υπάρχει που δεν σε βάλει να φτάσει μέχρι κάτω. Δεν μπορώ. Εντάξει, 2,5, αυτό θέλω, Γιάννη. Αυτό είναι max effort. Μου σπάσει τη βάχτη πίσω, ρε.
δεν σπάσει τίποτα. Το κεφάλι του άλλου θα σπάσει. Είμαστε 12 εβδομάδες όμως, ούτε 12. 11,5. Παλιά στα παλιότερα παιχνίδια το μάθανα 3 εβδομάδες πριν. Λες πάλι καλά τώρα που το ξέρουμε. Άλλο ένα. Και 2 μήνες πριν να το ξέρεις, καλά είναι πάντως. Σκέψου το Εντάξει, βάθος. γιατί πάντα δεν είμαι και κάποιος που δεν κάνει προπόνηση, περιμένω τον αγώνα για να ξεκινήσω. Άντε να τελειώσουμε από εδώ να ξεκινήσει προπόνηση. Όταν κάνει μεγάλα διαλύματα, ξενερώνω, δεν μπορώ. Αλλά όταν δουλεύει Max Effort δεν γίνεται να μην κάνει μεγάλα διαλύματα. Τι κάνεις, ξενερώνεις άμα κάνω διαλύματα. Δεν μπορώ, βαριέμαι. Αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Μπες στο διάλειμμα, ρε, μπες και εσύ λίγο έτσι. Μόνος. Πάμε. Μόνος. Μπράβο. Πάμε. Δεν δίνω καθόλου. Πάμε. Βγάλ' τη. Μαζί. Έτσι. Εντάξει. Γιατί έμεινε έτσι στο τέλος, γιατί έκανα τα άλλα καλά, Όχι, ρε, διαλύθηκες, δεν είχες άλλο. Πάμε, Γιάννη. Εγώ ή ο Γιάννης. Γιατί μάλλον ο Γιάννης. Δεν νομίζω μετά από αυτό εδώ, μετά από την άσκηση μου ψιλομίκριναν. 1. Πάμε. 3. Λύσου. Προωθητικό, προσγείωση με τα 2, πέρασμα. Ναι. Παμ. Σπρώχνω. Απλά μπροστά. Το μπροστά πόδι. Ναι. Έρχομαι καλή προσγείωση, ελέγχω το κέντρο βάρους να μην φύγω μπροστά. Ναι. Και θέλω να πηδήξεις κάθετα. Θέλω να μείνεις εδώ, να καρφωθείς. Πάμε. 2. Μπράβο. 3. Άλλαξε. Πάνω. Πιο γρήγορη απογείωση στη δεύτερη φάση. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Καλύτερο. Πάμε. Καλά. Δεν πειράζει. Περάσου έτσι. Σε κουράσου. Στον αγώνα, Γιάννη. Μα σου έρθει μια κακή στιγμή να τρελαθείς. Διαχειρίζεσαι όπως θα το διαχειριζόσουν στον αγώνα. Ωραία, έγινε κακή στιγμή, έφαγες μία. Ωραία, εντάξει, πάμε. Μην χάσεις το μυαλό σου επειδή έγινε τώρα αυτό. Ωραία, δεν σου βγήκε ένα άλλο μαχαίρι. Έλα, ήρεμα. Όταν αλλάζω γκάρτ με μπερδεύει. Το θέμα όμως ποιο είναι. Άμα χρειαστεί να αλλάξεις να μπεις. Ναι. Άψογο, άλλαξε. Έτσι, μπράβο. 1. Μπράβο. 2. Μπράβο. 3. Αυτό είναι το καλύτερο. Μπράβο. Ανοιχτά πόδια. Πάμε. Πάνω. Προσγείωση. Πάνω. Προσγείωση. Έτσι, μπράβο. Ωραίο. Άντε, μπράβο. Πάμε. Πήγα να σου πω ότι θα γκρινιάξει. Την πρώτη φορά που τα κάναμε γκρίνιαζε. Τώρα επειδή του βγαίνουν, δεν γκρινιάζει. Πιστεύω. Nordic. Ναι. Για μένα η δουλειά του γυμναστή πρέπει να συμβαδίζει με τον προπονητή. Δηλαδή και ο προπονητής του λέει: Γιάννη, μην χάνεις το μυαλό σου. Έτσι και εγώ πρέπει να τον βοηθάω και εδώ, όταν δεν του βγαίνει κάτι, ώστε να μην χάνει γενικά οποτεδήποτε νευριάζει, να μην χάνει το μυαλό του. Σε παλιά fight το είχε, τώρα το έχει βελτιώσει σε τρομακτικό βαθμό. Ο Γιάννης, αν δεν χάσει το μυαλό του, δεν βλέπω τρόπο να χάσει. Κέντρες μέχρι κάτω. Θέλω να φτάσεις, να κουμπίσεις κάτω. Φτάσε. Μπράβο, άψογο. Κάτω, τελευταία. Κάτω. Μπράβο. Κουράσου. Καλά, 3, Γιάννη. Ένα λεπτό διάλειμμα. Εδώ ένας φίλος σου FTSM. Βιβλιογραφία. Ωραία ερώτηση. Για αρχή, όταν μιλάμε για MMA, Louis Simons, Mel Sif, Yuri Verkoshansky. Αυτούς τους τρεις, μια πολύ καλή αρχή. Απλά, επειδή θα βρουν, αν πατήσουν το Mel Sif μαζί με το Verkoshansky, θα βρουν ένα βιβλίο το οποίο λέγεται Super Trainer. Αν δεν έχεις πολύ βαθιές γνώσεις στην προπονητική, είναι πολύ δυσανάγνωστο. Αλλά είναι ένα βιβλίο το οποίο θα πρέπει να έχουν όλοι οι προπονητές στην κατοχή τους. 15 φορές να το διαβάσεις, πάντα θα έχεις κάτι να βρεις από αυτό. Για μένα είναι το καλύτερο βιβλίο προπονητικής που υπάρχει. Ωστόσο, δεν είναι το μοναδικό. Δικέφαλα, αλλά έκεντρες επαναλήψεις. Γιατί βλέπουμε μόνο την έγκεντρη φάση στα Nordic. Ωραία ερώτηση. Η έκεντρη φάση είναι κάτι το οποίο σε προχωρημένους αθλητές καλό θα ήταν να εμπεριέχεται στην προπόνησή τους. Σε ασκήσεις που θέλουμε να μεγαλώσουμε ειδικά την υπερτροφία. Γιατί η έκεντρη φάση δημιουργεί μεγαλύτερη υπερτροφία σε σχέση με την ομόκεντρη φάση. Και αυτό οφείλεται διότι υπάρχει μεγάλο damage στο μυοϊονίδιο και στο Z-band, με αποτέλεσμα να έχουν πολύ μεγάλο muscle soreness. Καλό θα ήταν αρχάροι αθλητές ή αρχάροι ασκουμένοι να το αποφύγουν. Πώς μπορούμε να το δουλέψουμε τώρα? Υπάρχουν έρευνες, μία είναι του Mel Sif, που δείχνει ότι αν δουλέψουμε 2 με 3 φορές την ίδια άσκηση μέσα στη εβδομάδα, μόνο την έκεντρη φάση της, μετά από περίπου 6 με 8 εβδομάδες το μεγάλο muscle soreness θα αρχίσει να φεύγει και θα αποκτήσουμε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Γιατί όμως μας χρειάζεται και η έκεντρη δύναμη, πέρα από την υπερτροφία και πέρα από τη δύναμη? Όσο μεγαλύτερη είναι η ταχύτητα σύσπασης, τόσο μεγαλύτερη είναι η μέγιστη έκεντρη φάση της σύσπασης. Τι εννοώ με αυτό? Αν κάνουμε ένα μέγιστο άλμα, η έκεντρη φάση πότε είναι? Κατά τη διάρκεια της προσγείωσης. Άρα, όσο μεγαλύτερο είναι η ταχύτητα που θα δώσουμε στο άλμα μας, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η μέγιστη έκεντρη δύναμη που θα πρέπει να βάλουμε για να απορροφήσουμε την πτώση, και αυτό είναι λόγω της απορρόφησης κινητικής ενέργειας στους θένοντες και άλλους συνδετικούς ιστούς. Το κορυφαίο είναι ότι μετά έχω προπόνηση κάτω. Όντως. Να κάνω μάθημα, όχι η δική μου. Μετά από leg day έχω κατέβει κάτω να κάνω μάθημα. Μα το θυμούνται μερικοί τώρα. Και έχω πάει να δείξω ένα τέτοιο ρε. Κάποιος να μου κάνει takedown και να κάνουμε μια άμυνα με σπρόλ κτλ. Και λέω στον παιδί που έδειχνα, του λέω μπες λιγάκι γρήγορα και το κάνουμε. Και πάω να μπω και τώρα σου λέω μόλις είχα κατέβει. Μου μπαίνει και πάω να κάνω το σπρόλ και κάτω.
Και κόλλησα τα βόδια Και τώρα και δεν- κλάψα δεν- μόλι που μπορούσα να δεν κουνηθώ. Μπροστά, μπες στους δικέφαλους και στους γλουτούς, χαμήλωσε πιο κάτω. Μπράβο, μπες. Εντάξει, αυτή ψηλό, οκ. Εύκολο. Απλά, η αγωνία πίσω κόλλος, πίσω κόλλος. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, πίσω. Απάντησε ο Γιάννης. Empire Fighting Club. Όλο ξεχνάω διεύθυνση. Ιερά οδός 315. Ιερά οδός 315 και μαραθώνας 2. Άμα θα το βγάλει το Google. Άλλο ένα Γιάννη. Και μετά, εκεί στο τέτοιο. Έχεις ακόμα. Έχω ακόμα πολύ ρε. Έχεις reverse, έχεις 4 ασκήσεις ακόμα. Γιάννη, Ναι, Κώστα. 4 σετ, 40 με 60 επαναλήψεις. Μυϊκή αντοχή. Και είμαι αμήλυτος. Αλλά και κάτι που είπα στο προηγούμενο βίντεο, για μένα αυτό είναι isolation work. Πάμε να χτίσουμε μυϊκή αντοχή στην πίσω κινητική αλυσίδα, αλλά η έμφαση είναι στους δικέφαλους και στους γλουτούς. Ένα. Μπράβο. Δύο. Το πόσα κιλά βάζει στο reverse hyper και το πόσα επαναλήψεις και το πόσα set έχουν να κάνουν με το volume που δουλεύει στο μεγάλο lift του όλη τη βδομάδα. Και στη dynamic effort και στη max effort. Συνήθως είναι 1/4. Να πω καταρχήν τι είναι το volume. Το volume είναι τα κιλά που σηκώνει με αναλογία με τις επαναλήψεις. Δηλαδή, αν κάνει 2 set με 150 κιλά, είναι 300 κιλά. Αν κάνει 6 από αυτά, είναι 6 επί 300. 1800. Άρα το 1800 πρέπει να συμπληρωθεί στο reverse hyper όλη τη βδομάδα, σε όλη την προπόνησή του επί 4. Για παράδειγμα, αν τώρα εδώ έχει 40 κιλά και κάνει 60 επαναλήψεις, 4-6, 24. Για βάλτα. Ναι. Θα πρέπει να συμπληρώσει 6 set επί 300, 3-6, 18. Θα πρέπει να συμπληρώσει με το reverse hyper κανονικά 7.200, συγγνώμη, 7.200 volume. Κανονικά θα το έβαζα 4 μέρες, όσα set χρειάζεται για να φτάσει. Ναι, όχι μέσα σε μία μέρα. Όχι ρε, όχι μέσα σε μία μέρα. Βάλε. Έλα, 5 μέτρα ακόμα. 4, 3, 2, stop. Δεν κάθε μέρα ίδια. Αυτή είναι τις μέρες που παίρνεις το manager τηλέφωνο και ακυρώνεις. Πάμε Γιάννη. Μπράβο, Γιάννη. Τέλειο. Πάμε. Βάλε δύναμη στο δεξί, βάλε δύναμη στο δεξί. Έτσι, μπράβο. Βάλε δύναμη στο δεξί. Καταραίει, βάλε δύναμη στο δεξί. Μπράβο. Πάντα την ίδια ώρα έρχεται αυτό στο φόρο. Πάντα την ίδια ώρα έρχεται αυτό στο ασθενοφόρο. Λατρεύει να το μισεί, αλλά δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από τα sled. Θα ρωτήσω κάτι. Έλα. Πόσες δυνατές κλωτσιές πιστεύεις ότι έχω τώρα? Έχω μια έκπληξη για τον coach στο τέλος. Εγώ τι φταίω τώρα. Έχεις κι άλλο. 4, αν δεν μου κλείσει το πόδι προς τα μέσα δεν είναι δυνατό. Δεν κλείνει. Βάλε! Έτσι μπράβο, άλλη μία. Τώρα είμαστε εντάξει. Τι να τα κάνεις και τα πολλά κιλά και τα πόδια τώρα δεν μπορείς να κλωτσίσεις. Έλα Γιάννη. Ναι, παίρνω το άλλο πόδι από εδώ, από μέσα. Σφίξε κόλλο, χαμήλωσε και σφίξε τα όλα. Κοίτα, βλέπεις σε τραβάει, έξω το στήθος Γιάννη. Εκεί. Χαμήλωσε. Τέλος Γιάννη. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε κανένα τύπια leg day. Έχω να σου δώσω αυτό που θα πρότεινα σε αρχάριους κυρίως είναι να ξεκινήσουν για αρχή όσο μπορούν μονοποδικές ασκήσεις, όχι δύσκολες, τύπου μονοπόδι γέφυρα, μονοπόδι κάθισμα, εύκολα πράγματα, ώστε να αρχίσουν λίγο να εξορροπηθούν αν υπάρχουν ανισορροπίες. Γιατί αν πούμε κατευθείαν squat, deadlift κλπ. Με ανισορροπίες πάνω μας, πρώτον υπάρχουν πιθανότητες τραυματισμού, δεύτερον οι ανισορροπίες θα γίνουν ακόμα μεγαλύτερες. Ό,τι κάνουμε σιγά σιγά βήμα, και όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, ρωτήστε πριν κάνετε οτιδήποτε. Μην παίρνετε πολλά κιλά. Τα πολλά κιλά, ειδικά σε αρχάριο, δεν έχουν να προσφέρουν τίποτα. Δεν έχει τη μυϊκή δύναμη, ούτε την εσωτερική δύναμη. Μιλάω για τον εγκάρσιο κοιλιακό να τα συγκρατήσει. Πολλοί δεν έχουν ούτε τις σωστές μοίρες στο θώρακα για να βάλουν μια μπάρα πάνω τους και να την κρατήσουν. Επειδή λοιπόν είναι πολλά τα θέματα, είναι δύσκολη ερώτηση αυτή που έθεσες, έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση. Σήμερα με τα προπονητικό γεύμα, μπάρα, protein από Jim Beam, ο χορηγός μου. Παλέ 5, ό,τι γουστάρετε για έκπτωση. Θα μας δώσει λίγο ζωή. Τέλος της εβδομάδας, η δυνατή προπόνηση με πόδια τελείωσε. Βλέπουμε ότι διαφορετική η προσέγγιση strength and condition, διαφορετική bodybuilding. Μπορεί να κάνουμε βάρη, αλλά στο δικό μας άθλημα να μπορούμε να κλωτσάμε, να μπορούμε να είμαστε αθλητικοί και παραγωγικοί στο άθλημά μας. Like και subscribe στο κανάλι μου για όλα αυτά που είπαμε για τις εκπλήξεις. Δώστε δύναμη, παιδιά.